Είμαστε τυχεροί που βρήκαμε αυτή τη δουλειά. Να φτιάχνουμε πίτες για τον κύριο Χάτσεπέπερ. Είπε πως αν αρέσουν στους πελάτες του μαγαζιού του θα μας κλείσει συμφωνία για περισσότερες πίτες. Κύριε Λέμαργε, σ' αρέσουν οι πίτες? Τρελαίνομαι. Τότε να σε κεράσω μία. Λάρη. Ναι. Αυτό θα σου μάθει να μην καταστρέφει τις πίτες μας. Πώς σου φάνηκε? Τις καταστρέφει. Γιατί εσύ δεν τη χάλασες σε ξυπνέκια? Γιατί δεν σκάς εσύ? Ασχολήσου με τη δουλειά σου. Ναι. Σου άξιζε. Ναι, έχεις δίκιο, πρέπει... Γιατί το έκανες αυτό? Γιατί είναι φίλος μου. Ναι, είμαι φίλος του. Και εσύ? Πάρε για τον φίλο σου. Άπλωσέ μου το χέρι σου. Μ' αρέσει αυτό, μ' αρέσει. Είναι πολύ ωραίο. Νομίζετε πως αυτό είναι μπέρδεμα? Μια φορά κάναμε... Πρέπει να δείτε τι έγινε. Λοιπόν, θυμάμαι όταν... Τέλος πάντων, συνεχίστε να κοιτάτε, θα καταλάβετε. Τα λέμε αργότερα, παιδιά. Πού νομίζεις πως πηγαίνεις? Στον οδοντίατρο. Αυτό το δόντι με πεθαίνει. Μην είσαι τόσο ανόητος, μπορώ να στο φτιάξω σε 2 λεπτά. Έχω την κλωστή. Ξέρετε, το νιώθω ήδη καλύτερα από πριν. Γιατί δεν κάνετε? Βούλωσέ το κι άνοιξε το στόμα σου. Δεν θα σε πονέσει καθόλου, Τζο. Και θα γλιτώσουμε και μερικά χρήματα. Αν είναι έτσι. Προετοιμάσου. Ξεκινήστε. Εντάξει, θα μετρήσω μέχρι το 3. 1, Λάρη, τι είναι μετά το 1? 2, 3. Γεια σας, παιδιά. Χρειάζεται να λάβουμε ισχυρότερα μέτρα. Δεν θα την κλωστεί στην πόρτα. Καλή ιδέα. Την έχω δέσει πολύ σφιχτά. Χτύπα δυνατά. Εντάξει, όλα έτοιμα, Τζο? Προχώρα. Τι συνέβη? Ίσως θα πρέπει να τον κρατήσεις. Είστε έτοιμοι να το κάνουμε? Χτύπα δυνατά. Ναι, μου. Άντε πάμε. Το βρήκα. Κάθε φορά που το βρίσκεις εσύ, την πατάω εγώ. Ακολουθήστε με. Προσέξτε τώρα. Χτυπάω την μπάλα που φεύγει με φόρα και επιστρέφει για να σε σοριάσει κάτω. Αστείο αυτό. Το ίδιο και η φάτσα σου. Μη στέκεσαι έτσι απλά, σχημομούρη. Σκαρφάλωσε στην κολόνα. Την έδεσα την κλωστή. Εύχομαι να πιάσει αυτό. Μη γίνεσαι γελίος. Αποκλείεται να αποτύχει γι' αυτό. Ο οδηγός θα ξεκινήσει και το δόντι θα πεταχτεί. Είσαι βέβαιος? Νάτος έρχεται. Ω Παναγία μου. Θα σας δώσω το Μεξικό, παιδιά. Έλα, πρέπει να τον σώσουμε. Επιμένω πως θα ήταν καλύτερα να πήγαινα στον οδοντίατρο. Ξέρεις κάτι, Μω? Τι πράγμα? Δεν θα τη βγάλουμε ζωντανή από αυτό. Αυτό μ' αρέσει εσένα. Είσαι αισιόδοξος. Γεια σας, παιδιά. Κοίτα ποιος μας ήρθε. Δεν θυμάμαι να χτυπήσαμε εκείνους τους τύπους. Τον έπιασαν. Του άξιζε για τα καλά. Ναι, το παλιοκάθαρμα. Πρόσεχε! Αναγνωρίσετε κανένα γνωστό μας? Πρόσεχε, ανεβαίνει η γέφυρα. Μα τι καθαρός που είναι ο αέρας εδώ πάνω. Ναι, χωρίς νεφός. Κατεβαίνουμε πάλι. Κοιτάξτε, είμαστε στο οδοντιατρίο. Τι τύχη κι αυτή. Το δόντι μου βγήκε. Τελικά δεν χρειάζομαστε οδοντίατρο. Είδατε, όπως ακριβώς το σχεδίασα. Όλες οι πίτες καταστράφηκαν. Για μια στιγμή. Όχι, να μια που βρίσκεται σε καλή κατάσταση. Δώσ' τη σε μένα, χαζέ. Είσαι εσύ πολύ αδέξιο. Όχι. Έλα τώρα, δώσ' τη μου, έλα. Ποιος κάνει? Ανεκέφαλοι, ηλίθιοι! Τι κάνετε? Κύριε Χάτσενπέπερ.
Πολύ καλό. Φτιάξτε μου 100. Μ' αρέσουν.